Μήπως είναι υπερβολικά αυτά, είναι παρατραβηγμένα αυτά τα οποία λέγουμε? Φαίνονται ότι είναι παρατραβηγμένα, δεν είναι? Αυτά όλα θα πραγματοποιηθούν στα σημέρας μας που ζούμε τώρα εμείς αυτή τη στιγμή που μιλούμε. Θα πραγματοποιηθούν, αν δεν είναι σήμερα είναι αύριο, και αν δεν είναι αύριο θα είναι μεθαύριο, και αν δεν είναι μεθαύριο στο εγγύς προσεχές μέλλον θα το έχουμε αυτό το πράγμα. Αυτό το οποίο προσπαθούν οι άνθρωποι να εφεύρουν είναι αυτό το μικροτσίπ, να το έχεις και να στέλνει αμέσως σήματα στους δορυφόρους και τα μεγάλα κέντρα της ανθρωπότητος, τα οποία θα έχουν και θα καταγράφουν το πάνω. Αλλά αυτά τα μεγάλα κέντρα του Αντιχρίστου είναι εκείνα τα οποία θα του δίδουν όλες τις πληροφορίες του κάθε ενός ατόμου. Και αυτό το βιοτσίπ θα το έχεις μεν, θα κάνεις τη δουλειά σου, θα στέλνει όμως και τα σήματα στους δορυφόρους, και αυτό θα ονομάζεται ένας πομπός ο οποίος θα απαντά. Ένας πομπός τον οποίο θα έχεις, αλλά αυτός θα απαντά και για τη ζωή σου σε αυτά τα κέντρα τα οποία θα παρακολουθεί ο Αντίχριστος. Κάθε τι το ζωντανό θα έχει πάνω τη σφραγίδα με το βιοτσίπ. Θα ανακαλύπτεται, λέγει, όπου περπατήσει και θα ελέγχεται. Προηγούμενον στην ιστορία της ανθρωπότητος δεν υπήρξε από αυτό. Να σε ελέγχει ο άλλος τι θα κάνεις, τι θα πεις, πού θα πάεις και πώς θα ζήσεις. Μια εταιρεία εφεύρενε ένα βιοτσίπ που έχει μέγεθος ενός 200, προσέχετε αυτήν την φοβερά ανακάλυψη αυτής της εταιρείας. Έχει μέγεθος, λέγει, ενός 200 της τρίχας της κεφαλής του ανθρώπου. Τούτα που λέμε υπάρχουν, το μόνο το οποίο απομένει είναι να τα δώσουν στον κόσμο. Εδαπάνησαν τεράστια ποσά ερεύνης και κατόρθωσαν να κατασκευάσουν ηλεκτρονικά μικροκυκλώματα μεγέθους 0,35 μικρονίων. Ένα μικρόνιο είναι ένα χιλιοστό του χιλιοστού. Προσέξτε αδερφοί μου, η τεχνολογία είναι φοβερή και ο κόσμος όλος δεν γνωρίζει τίποτε και θα πιαστεί στα δίχτυα του Χριστού χωρίς να το καταλάβει. Τα σχέδια της νέας εποχής δεν σταματούν εδώ. Κάθε 2 χρόνια περίπου η τεχνολογία επιτυχάνει τη σμίκριση των κυκλωμάτων κατά το ίμιση. Είδατε προηγουμένως ότι η τρίχα της κεφαλής είναι πιο μικρό αυτό από τη ρίζα της τρίχας της κεφαλής. Το 1998 είχε μέγεθος 0,17 μικρονίων. Το 2000 είχε μέγεθος 0,9 μικρονίων. Το 2010 που μας έρχεται αμέσως θα έχει, λέγει, 0,07 μικρονίων. Κάθε φορά όμως που μικραίνουν τα ηλεκτρονικά κυκλώματα κατά το ίμιση, διπλασιάζεται η ταχύτητα του κυκλώματος. Στέλνεται με περισσότερο, σαν αστραπή δηλαδή. Η μικροηλεκτρονική μπαίνει στον χώρο της νανοηλεκτρονικής. Εδώ μιλούμε πλέον για εκατομμυριοστά του χιλιοστού. Και στην ηλεκτρονική των κουάνταζ, δηλαδή στην μοριακή και ατομική ηλεκτρονική, δισεκατομμυριοστά του χιλιοστού. Μια τέτοια τεχνολογία, αδερφοί μου, ποιος θα τη λάβει υπόψη? Θα πούν δεν είναι τίποτε. Και τι είναι αυτό, ούτε το καταλαβαίνεις, λέει.
Θα το έχεις και θα σε συντροφεύει, δεν θα παθαίνεις τίποτε. Αλλά προσέξτε παρακάτω να δείτε τι κάνει αυτό. Σήμερα ένας επεξεργαστής επεξεργάζεται 256 εκατομμύρια εντολές το δευτερόλεπτο. Το 2008 θα επεξεργάζεται 16 δισεκατομμύρια εντολές το δευτερόλεπτο. Σήμερα για να πραγματοποιηθεί μια εντολή από τον ηλεκτρονικό επεξεργαστή χρειάζονται 500.000 ηλεκτρόνια. Με τη νέα τεχνολογία το έτος 2010 θα αρκεί μόνο ένα ηλεκτρόνιο. Δηλαδή η ταχύτητα του κομπιούτερ θα είναι ασύλληπτη στην διάνοια του ανθρώπου. Τα βιοτσίπ αυτά μπορούν να εξελιχθούν κατά τέτοιον τρόπο ώστε να παρεμβαίνουν ακόμη και στον γεννητικό κώδικα του ανθρώπου. Το τσιπάκι αυτό θα μπορεί, εδώ είναι το πιο φοβερό απ' όλα, αδερφοί μου, το πιο τρομακτικό απ' όλα. Το τσιπάκι αυτό θα μπορεί να προγραμματίζεται έτσι που ο κάτοχος του να αρρωστήσει όποτε θέλει αυτός ο οποίος το κρατεί και το μεταχειρίζεται. Δηλαδή που σε κρατεί και σε ελέγχει, με αυτό λέγει μπορεί να σε αρρωστήσει από κάποια συγκεκριμένη ασθένεια σε κάποιο χρονικό διάστημα που η νεοεποχική ηγεσία θα ορίσει. Αυτοί οι οποίοι θα κρατούν τη νέα εποχή θα μπορεί να σε αρρωστήσει με οποιαδήποτε αρρώστια αν θέλει, όποτε θέλει και σε οποιονδήποτε τόπο να βρίσκεσαι. Παραμυθάκια, παραμυθάκια. Είδατε που εφτάσαμε, αδερφοί μου, έτσι είναι το τέλος του κόσμου. Το τέλος του κόσμου αυτό είναι. Το τέλος του κόσμου αυτό είναι. Φυσικά οι νεοεποχίτες διακηρύσουν ότι με το βιοτσίπ θα ξεπεραστούν όλες οι ασθένειες, αποκρύπτοντας από τους ανθρώπους ότι πρόκειται να αποδεκατιστούν από τα διάφορα έλκη τα οποία θα προξενήσει εκείνο το σφράγισμα, θα γεμίσουν έλκη οι ανθρώποι. Ο κόσμος θα γεμίσει με πληγές, με έλκη που θα τρέχουν πίον από πάνω και θα λιώνουν οι άνθρωποι με αυτά τα βιοτσίπ που θα πάρουν όσοι πάρουν. Γι' αυτό, αδερφοί μου, πρέπει να προσέξουμε ιδιαιτέρως, μη πλανηθούμε. Μας το είπε ο Πανάγαθος Θεός. Λέγει προσέχετε, μη πλανηθείτε, λέγει, μη σας πλανήσει ο διάβολος. Επήρες αυτό το βιοτσίπ, μπορεί να σε πεθάνει όποτε θέλει και με οποιαδήποτε αρρώστια αν θέλει. Και όχι μόνο εάν δεν σε αποθάνει, λέγει, θα γεμίσεις με έλκη, με πληγές οι οποίες θα πονούν όπως το τσίμπημα του σκορπίου, λέει. Και τότε είναι που θα φωνάζουν οι ζωντανοί στις πέτρες να πέσουν, να τους συντρίψουν οι πέτρες, να αποθάνουν και δεν θα πέφτουν. Θα φωνάζουν στους νεκρούς να αναστηθούν εκείνοι να μπουν οι ζωντανοί και δεν θα ανασταίνονται. Θα ζητούν, λέγει, οι άνθρωποι των θάνατων και θάνατος δεν θα υπάρχει. Να υποφέρουν, να πάσχουν. Γι' αυτό λέγει ο Θεός μας, προσέχετε, λέγει, μη πλανηθείτε. Προσέχετε, μη σας πλανήσει, λέγει, ο διάβολος με την τεχνολογία του,